Λοιπόν, για πάμε λίγο στα δημοτικά, πολύ σύντομα. Θέλω καταρχάς ένα γρήγορο σχολιασμό για τα δρόμενα στο Δήμο Σαλονικού αυτές τις πρώτες 85 μέρες, 80 μέρες προς είναι. Ένα γρήγορο σχολιασμό και κυρίως εάν τα προβλήματα αυτά που υπάρχουν στο Θυμάρι βλέπεις να λύνονται ή αν είναι σε καλό δρόμο. Αφού μας πεις ποια είναι τα σημαντικότερα. Λοιπόν, θα το πω στο τέλος αυτό. Πια δεν έχει λυθεί. Εντάξει. Νομίζω ότι η καινούργια Δημοτική Αρχή όλοι διαπιστώσαμε ότι μπήκε με ενθουσιασμό και με φόρα, θα λέγαμε. Βλέπουμε πράγματα να γίνονται. Μεγάλα ή μικρά δεν έχει σημασία. Στο Θυμάρι εμείς βλέπουμε, και νομίζω σε όλο το Δήμο η εικόνα είναι καλύτερη, στην καθαριότητα. Έχουμε καθαριότητα στο Θυμάρι. Ελπίζουμε ότι αυτό θα συνεχιστεί και το καλοκαίρι. Το μεγάλο crash test θα είναι το Πάσχα που θα έχουμε το πρώτο boom του κόσμου, ας πούμε, για να δούμε και αν θα μπορέσουν να ανταποκριθούν. Έγινε ένα ψηλό τεστ με το καρναβάλι όμως, έτσι. Το καρναβάλι, με τα κούλουμα. Είχε πάρα πολύ κόσμο και την άλλη μέρα ήταν όλα καθαρά. Περιέργως, το τριήμερο του καρναβαλιού για την καθαριότητα στο Θυμάρι ήταν όπως όλες οι άλλες μέρες. Δεν είδαμε καμία διαφορά. Αλήθεια. Ναι, δηλαδή εμένα με εξέπληξε αυτό. Έχουμε ξεκινήσει καλά, νομίζω. Το στοίχημά μας, όλων μας και εμάς κυρίως στον Έολο, είναι ούτως ή άλλως να πάει καλά ο Δήμος. Γιατί αν δεν πάει καλά ο Δήμος, στο κεφάλι μας θα γυρίσει, κάπου δικό μας θα είναι, εν πάση περιπτώσει. Και γι' αυτό εμείς θα βοηθούμε σε όλες τις καλές δράσεις. Θα ελέγχουμε εκεί που γίνονται παραφωνίες, θα πιέζουμε εκεί που γίνεται καθυστέρηση. Να πω ότι εκτός από την καθαριότητα, λοιπόν, κλαδεύτηκαν δέντρα και θάμνοι που έμπαιναν μέσα στην Αγία Φωτεινή και στην Αγία Σκοτεινή στο δρόμο μας και τον έκαναν ακόμα πιο στενό. Κλείνουν λακκούβες. Θα μου πεις τώρα, μια λακκούβα, ένα πλακάκι, αυτά είναι τα έργα που πρέπει να κάνει ο Δήμος. Αυτά είναι έργα βιτρίνας. Αυτά ακούω απ' έξω. Για μένα δεν είναι έργα βιτρίνας. Για μένα είναι η καθημερινότητά μας. Βλέπω ότι η καθημερινότητά μας πάει να γίνει καλύτερη. Ελπίζω όλο αυτό να συνεχιστεί. Έτσι, γιατί ξαναλέω ότι ξεκίνησε η καινούργια Δημοτική Αρχή με μεγάλο ενθουσιασμό. Ελπίζω να κρατήσει αυτό για 5 χρόνια.